Η αρχαία Μεσίνη ήταν μία από τις μεγαλύτερες πόλεις της ελληνιστικής και ρωμαϊκής αρχαιότητας. Μία κοσμοπολίτισσα με μεγάλο πληθυσμό, με 3 θέατρα, ένα μεγαλοπρεπέστατο στάδιο και βρισκόταν στη μέση του μεγάλης οικονομικής σημασίας τριγώνου Αλεξάνδρεια, Μεσίνη, Ρώμη. Η αρχαία Μεσίνη είναι η μεγαλύτερη σωζόμενη ελληνιστική πόλη στον ελληνικό χώρο. Η πόλη προκαλεί ιδέα στον επισκέπτη, καθώς συνδυάζει τη μεγαλοπρέπεια των Δελφών με την ομορφιά του φυσικού τοπίου της αρχαίας Ολυμπίας. Η αρχαία Μεσίνη ιδρύεται από το Θηβαίο στρατηγό Επαμεινόνδα το 369 π.Χ., ο οποίος, αφού με το στρατό του νίκησε τους Σπαρτιάτες στη μάχη των Λεύκτρων, έρχεται στην Πελοπόννησο και αποφασίζει να χτίσει μια νέα πόλη στη Μεσσηνία. Η τοποθεσία επιλέχτηκε χάρη στη φυσική οχύρωση που προσέφερε το όρος Ιθόμη. Στη νέα πόλη που θα κατοικήσουν οι Μεσσήνιοι της περιοχής αλλά και οι Μεσσήνιοι της Διασποράς που επιστρέφουν από την Νότια Ιταλία και τη Βόρεια Αφρική έπειτα από την πρόσκληση που τους απευθύνει μέσω κηρύκων ο Επαμεινόνδας. Η πόλη γνωρίζει μεγάλη ακμή τον 3ο και 2ο αιώνα π.Χ. Ο περιηγητής Παυσανίας που την επισκέφτηκε στα μέσα του 2ου αιώνα μετά Χριστόν έχει διασώσει τις περισσότερες πληροφορίες σχετικά με τη δομή της πόλης. Η ακμή της αρχαίας Μεσσήνης συνεχίζεται στη Ρωμαϊκή εποχή και τουλάχιστον μέχρι τον 4ο και 5ο αιώνα μετά Χριστόν. Στη συνέχεια, λόγω φυσικών καταστροφών αλλά και εξαιτίας των γοτθικών επιδρομών, η πόλη παρακμάζει και ρημώνεται. Για 15 αιώνες η αρχαία Μεσσήνη βρίσκεται σε βαθύ ύπνο μέχρι που πριν από 40 χρόνια έρχεται στην περιοχή ένας πρωτοπόρος αρχαιολόγος, ο Πέτρος Θέμελης. Από το 1986 και μετά, ο ξεχωριστός αυτός ερευνητής δεν φέρνει στην επιφάνεια μόνο ένα ναό ή ένα τάφο ή μια αρχαία έπαυλη, αλλά μαζί με την ομάδα του ζωντανεύει μια ολόκληρη πόλη. Ο Πέτρος Θέμελης διακρίθηκε για τις εντυπωσιακά πρωτοποριακές ιδέες του. Οι συνάδελφοι του παιδιά, ξέρετε πώς τον λέγανε, χρυσοδάκτυλο. Διότι έπιανε, γίνονταν χρυσός από τους καφές δηλαδή. Άρα λοιπόν ο Πέτρος είχε μια φιλοσοφική στάση απέναντι στο μνημείο. Έλεγε ότι θα δούμε πρώτα τον περίγυρό του, θα εξασφαλίσουμε τις προϋποθέσεις για να μπορέσει να γίνει η ανασκαφή όταν πρέπει. Μετά, πάνω στην ανασκαφή, διατύπωσε, ήταν δεύτερη ιδιότητα αυτή, θα σας πω τώρα, μετρήστε οι ιδιότητες του Πέτρου. Ήταν ένας διανοητής της ανασκαφικής διαδικασίας. Δεμένης ήταν ένας πλανητικός αρχαιολόγος. Και ο Θέμελης στην ανασκαφή την έκανε στο διαδίκτυο. Και όλοι οι συνάδελφοί του από όλο τον κόσμο, όσοι θέλαν, την παρακολουθούσαν. Δηλαδή τον αρχαιολογικό νόμο, τι είναι αυτά, λέει. Εγώ θέλω, λέει, με τους συναδέλφους να μιλάω με όλο τον κόσμο. Αυτός είναι ο Πέτρος Θέμελης. Έτσι. Με όλες τις πλευρές του και με όλες τις. Δεν έχω δει άλλο αρχαιολόγο να έχει όλες αυτές τις. Τα έχει όλα μαζί αυτός ο άνθρωπος. Και το μεγαλύτερο βεβαίως από όλα είναι τόσο πόσο απλός άνθρωπος ήταν, έτσι. Και με αστήρι. Όλοι οι μεγάλοι άνθρωποι είναι πολύ απλοί. Μόνο τον έβλεπες πώς γύριζε μέσα στο εργοτάξιο με τους απλούς ανθρώπους. Ο τρόπος που μιλούσε, σχεδόν ντροπαλός όταν μιλούσε σε μια παρέα. Και βεβαίως ήταν αστήριστο το χιούμορ του και ο αυτοσαρκασμός του. Σπάνια περίπτωση. Αλλά μια σφυρούσα πνευματική προσωπικότητα κυρίως. Ήταν ένας πνευματικός πενθήρας διαρκώς και υποκίνητης. Μεταξύ των άλλων ήταν και ο νονός του διαζώματος. Το διάζωμα ήταν δική του. Ναι. Είχαμε κάνει διαδικτυακή, έτσι, ανοιχτή πρόσκληση να μας πούνε προτάσεις. Είχαμε εκατοντάδες προτάσεις. Το διάζωμα ο Πέτρος το διάλεξε. Και νομίζω ήταν πολύ το όνομα, ναι. Και ήταν και νομίζω πολύ, πολύ ωραίο. Είναι ένα μέλος του αρχαίου θεάτρου, αλλά είναι ταυτόχρονα και μια μεγάλη αγκαλιά. Για μένα είναι μια μέρα σημαντική, εορταστική θα έλεγα, διότι βλέπω ότι
το θέμα κοινωνικοποίηση των μνημείων έχει πια γερές βάσεις, διότι θεσμοθετήθηκε αυτό το φεστιβάλ, το Ελληνικό Αρχαίο Δράματος, το οποίο είχα την τύχη να παρακολουθήσω πριν από 10 χρόνια, τη γενέση του, όταν ακόμα ήταν στα πρώτα του βήματα, και τώρα βλέπω ότι πατάει στέρεα, έχει αναγνωριστεί από τα Υπουργεία Παιδείας και Πολιτισμού. Διόνυσε, Διόνυσε, Θεούλη μου, Διόνυσε και μπάτια μου, μας βρήκαν βάσανα για χάρη σου. Και θα απαντήσει, νομίζω, προς το μέλλον με καλύτερες προοπτικές. Χαίρομαι ιδιαίτερα για τη χρήση αυτών των χώρων, θέσεις και ακρόσεις, ένας από τους οποίους σημαντικός είναι αυτό το εκκλησιαστήριο, ο θεατρικός αυτός σημαντικός, μοναδικός θα έλεγα χώρος για τα δεδομένα τα αρχαιολογικά σε όλη τη Μεσόγειο, και μάλιστα η Μεσίνη έχει το μεγάλο θέατρο που θα στεγάσει, φαντάζομαι, το φεστιβάλ τις επόμενες μέρες, αν δεν κάνω λάθος, κύριε Δήμαρχε. Εδώ μόνο είναι για την έναρξη, και φυσικά έχει το στάδιο για μεγαλειώδεις εκεί εκδηλώσεις, οι οποίες θα λάβουν χώρα. Ο Πέτρος Θέμελης, εκτός από κορυφαίος επιστήμονας, ήταν και ο άνθρωπος που με τη συμπεριφορά του ενέπνεε και καθοδηγούσε τα μέλη της ομάδας του. Το χαμόγελό του, ο αυθορμητισμός του, η μετριοφροσύνη του και η ευγένειά του ήταν γνήσια γνωρίσματα του χαρακτήρα του. Η απουσία του είναι πάρα πολύ έντονη. Είναι έντονη. Κάθε πέτρα σε αυτόν τον χώρο πέρασε από τα χέρια του. Έχει μεριμνήσει, έχει νοιαστεί για το κάθε τι. Η αρχαιολογία δεν ήταν το παν για αυτόν τον αρχαιολόγο. Πιο σημαντικό για τον Θέμελη μάλλον ήταν να φέρει πίσω, να δώσει τρίτη ζωή στην Μεσίνη, στη Μεσσηνία, να φέρει πίσω αυτό το σπουδαίο οικοδόμημα, τον χώρο αυτό, να τον φέρει πίσω στους Μεσσηνίους για να τον χρησιμοποιούν, ό,τι γίνεται και σήμερα. Πάρα πολλά παιδιά, ήταν το όνειρο του Θέμελη, περνούν από τον χώρο καθημερινά, και τα φεστιβάλ, παραστάσεις, εκπαιδευτικά προγράμματα τρέχουν εδώ. Η παρακαταθήκη του Θέμελη είναι αρχαία Μεσίνη. Θέλω να τονίσω ότι ο Πέτρος ο Θέμελης άφησε όχι μόνο την ψυχή του, αλλά και το σώμα του σε αυτό εδώ τον χώρο τον οποίο πίστεψε, εργάστηκε. Κάθε μνημείο, κάθε λίθος, κάθε μικρό ή μεγάλο αρχιτεκτονικό μέλος φέρει τη σφραγίδα, το άγγιγμα και το ενδιαφέρον του σπουδαίου αρχαιολόγου και ταπεινού, προσινή και ευγενικού ανθρώπου, ο οποίος, έπειτα από δική του επιθυμία, βρίσκεται θαμμένος εντός του αρχαιολογικού χώρου για να επιβλέπει με άγρυπνο μάτι την αγαπημένη του πόλη, που πρέπει να παραμείνει ζωντανή και ανοιχτή στο παγκόσμιο κοινό, προσφέροντας στον επισκέπτη ένα μοναδικό ταξίδι μνήμης στο παρελθόν και στην ελληνική ιστορία.